Φίλες και φίλοι της Κυπριακής Καλαθόσφαιρας, καλησπέρα σας από το Λύκειο Αγίου Ιωάννη στη Λεμεσό. Εδώ παρέα θα παρακολουθήσουμε ένα παιχνίδι για το ερασιτεχνικό πρωτάθλημα καλαθόσφαιρας, για το χειμερινό ερασιτεχνικό πρωτάθλημα καλαθόσφαιρας Λεμεσού. Το παιχνίδι είναι ανάμεσα στις ομάδες Απόλλων Heat και Αρθούρος Καλαθόσφαιρα. Οι δύο ομάδες προέρχονται από ήττες και μάλιστα ο κοινός παρονομαστής και στις δύο αυτές ομάδες ήταν ότι είχαν τον ίδιο ακριβώς αντίπαλο στο προηγούμενο τους παιχνίδι και αυτή η ομάδα ήταν η ομάδα των Pistols. Οι Apollo Heat την περασμένη εβδομάδα έχασαν ενώ ήταν αίτητοι μέχρι εκείνη τη στιγμή, ενώ 2 εβδομάδες προηγουμένως οι Αρθούρος έχασαν και πάλι από τους Pistols. Την προηγούμενη εβδομάδα είχαν το ρεπό τους. Σε πολύ λίγο θα ξεκινήσει το παιχνίδι, οπότε αναμένουμε να δούμε τις πεντάδες που θα επιλέξουν οι προπονητές των δύο ομάδων. Όλα είναι σχεδόν έτοιμα. Οι Heat θα παίξουν με τις σκούρες γκρίζες εμφανίσεις, ενώ η ομάδα του Αρθούρου με τις λευκές και μπλε. Κάποια έτσι στατιστικά στοιχεία για τις δύο ομάδες. Ένας μέσος όρος πόντων που πετυχαίνουν οι δύο ομάδες. Οι Apollo Heat βάζουν κατά μέσο όρο 73,3 πόντους, ενώ δέχονται 64,3, ενώ οι Αρθούρος σκοράρουν 47,5 πόντους ανά παιχνίδι και δέχονται 53. Να πούμε ότι η ομάδα του Αρθούρου δεν έχει κάνει ακόμα νίκη στο πρωτάθλημα στα δύο πρώτα της παιχνίδια. Παρ' όλα αυτά, πάλεψε και τα δύο παιχνίδια που είχε. Το πρώτο το έχασε στον Πόντο από το Τραχώνη, ενώ από τους Pistols έχασε με μικρή διαφορά. Οι Apollo Heat από την άλλη είχαν κάνει 2 νίκες στις πρώτες 2 αγωνιστικές και στην προηγούμενη αγωνιστική έχασαν από τους Pistols σε ένα παιχνίδι που ήταν ντέρπι μέχρι το τρίτο δεκάλεπτο, αλλά στο τέταρτο δεκάλεπτο κάπου εκεί πάντησε τον γκάζι η ομάδα των Pistols και καθάρισε το παιχνίδι. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει το παιχνίδι μας. Πάμε να δώσουμε λίγο τις πεντάδες με τις οποίες θα ξεκινήσουν οι δύο ομάδες. Για την ομάδα των Heat, τους γηπεδούχους, ο Μοζάεφ, Τίτοφ, Πιτσούκιν, Νέχαϊ και ο Λεξέη ξεκινούν, ενώ για την ομάδα του Αρθούρου, Τσίφτης, Ηλιάδης, Στυλιανούδης, Ελευθερίου και Κουτσοφίδης. Ηλιάδης και Πιτσούκιν στο τζάμπολ. Ξεκινάει η πρώτη επίθεση για την ομάδα, για το πρώτο καλάθι για την ομάδα του Αρθούρου. Στα πρώτα μόλις δευτερόλεπτα, 0-2, η ομάδα του Αρθούρου ανοίγει το σκορ. Ελεύθερο τρίποντο για τον Νίχαϊ, άστοχο, παλεύουν για το rebound κερδισμένη η ομάδα του Αρθούρου. Οι οποίοι τρέχουν στο γήπεδο, κάνουν ένα ωραίο σύστημα, καλάθι και φάουλ. Πολύ ωραία κίνηση, ποστάρισμα και κόψιμο από τον αριθμό 3, το Στυλιανούδη. Καλάθι και φάουλ από τον Στυλιανούδη. Εύστοχη και η βολή. 5-0 πριν καν συμπληρωθεί το πρώτο λεπτό για την ομάδα του Αρθούρου. Οι Heat στο προσκήνιο κάνουν κάποια screen εδώ για να ρευστεί ελεύθερος παίκτης. Το σουτ 3 πόντων, άστοχο, λάθος πάσα και τρέχουν στον ευνηδιασμό. Ηρεμούν λίγο το παιχνίδι, δεν υπάρχει ευνηδιασμός. Ηλιάδης, ένα πολύ ωραίο hook, πήρε την μπάλα στην καρδιά της άμυνας και ένα ωραίο hook έκανε το 7-0. Καλό ξεκίνημα για την ομάδα του Αρθούρου. Νίχαϊ με την μπάλα στο τρίποντο. Καθαρή άμυνα, αλλά η μπάλα βγαίνει έξω και είναι για την ομάδα των Heat.
Πιτσούκιν για 2, άστοχος. Το rebound για την ομάδα του Αρθούρου. Τρέχει η Ηλιάδης ξανά με την μπάλα. Ηλιανούδης. Παίζουν ένα pick and roll με τον Ηλιάδη. Όμορφη συνεργασία. Ωραίο καλάθι από την ομάδα του Αρθούρου. Τίτοφ με την μπάλα αυτή τη στιγμή. Τίτοφ για 3. Άστοχος. Rebound από τον Ηλιάδη. Κακή πάσα όμως για να βγει εφηδιασμός. Έγινε η προσπάθεια όμως, ήταν άστοχη από τον αριθμό 24, τον Μοτζάεφ. Η ομάδα του Αρθούρου είναι ξανά στο προσκήνιο. Ξανά στείλουν ένα pick and roll. Ξανά ο Ηλιάδης με την μπάλα. Βγάζει έξω. Σουτ για 3. Εύστοχο με περιπέτεια. Όμως είναι εύστοχο το καλάθι από τον Κουτσοφτίδη. 0-12. Πριν καν συμπληρωθούν 3 λεπτά, ένα επιθετικό κρεσέντο της ομάδας του Αρθούρου έφερε το παιχνίδι στο 0-12. Μοτζάεφ. Τίτοφ βγήκε από τα screen, ελευθερώθηκε, ένα σουτ μέσης απόστασης, άστοχο, airball και η μπάλα ξανά για την ομάδα του Αρθούρου. Η οποία έχει κάνει ένα πολύ καλό ξεκίνημα και αναγκάζει το Heat να πάρουν ένα time out πριν καν συμπληρωθούν 3 λεπτά στο παιχνίδι. 7-0-1 για το πρώτο δεκάλεπτο και έχουμε ήδη το πρώτο time out. Πολύ καλό ξεκίνημα από την ομάδα του Αρθούρου. Βλέπουμε ότι είχαν στήσει κάποιες ωραίες συνεργασίες με εκτελεστή τον Γιώργο Ηλιάδη, κάποια pick and roll, τα οποία εκτελέστηκαν με πάρα πολύ όμορφο τρόπο. Έτσι, αυτή τη στιγμή, τους 12 πόντους της ομάδας του Αρθούρου έχουν σκοράρει 3 ο Στυλιανούδης, 3 ο Κουτσοφτίδης και 6 ο Γιώργος Ηλιάδης. Για να δούμε αν αυτό το time out θα πιάσει τόπο για την ομάδα των Heat, που έχουν κάνει ένα πολύ κακό ξεκίνημα, χάνουν με 0-12. Παραλαμβάνω ότι η ομάδα των Heat αγωνίζεται με τις γκρίζες στολές, σκούρο γκρίζο, ενώ με τις άσπρες η ομάδα του Αρθούρου. Επανέρχονται, έχουν κάνει μία αλλαγή από ό,τι βλέπω η ομάδα των Heat. Και ο Τσίφτης έχει την επαναφορά από την τελική γραμμή για να ξεκινήσει η επίθεση της ομάδας του Αρθούρου. Στυλιανούδης. Όμορφο μπλοκ εδώ από τον Πατσούκιν. Πατσούκιν έκανε τον μπλοκ. Καλή άμυνα από τον Ιχάη. Ξανά η μπάλα στον Ηλιάδη. Πάει να βγάλει την μπάλα έξω όμως, κάνει λάθος, βγαίνει στον ευθυνδιασμό η ομάδα των Heat και σκοράρουν το πρώτο τους καλάθι με τον Ιβόνιν. Νίκο Ιβόνιν το πρώτο καλάθι για τους Heat. 2-12. 6,5 λεπτά για το τέλος του πρώτου δεκαλέπτου. Ξανά η Heat, ξανά η ομάδα του Αρθούρου στο προσκήνιο. Κακό σουτ εδώ. Νικάη. Χαμηλά φάουλ από τον αριθμός 7, ο Ελευθερίου. Ήταν αυτός που έκανε και πριν το τρίποντο. Και αυτή τη στιγμή κάνει και το φάουλ χαμηλά για επαναφορά από την βασική γραμμή. Hit στην επαναφορά. Πατσούκιν με την μπάλα. Ψάχνει ελεύθερο συμπαίκτη, βρίσκει τον Νεκάι, αλλά κάνουν λάθος εκεί συνεργασία οι δύο παίχτες των Hit και κλέβουν την μπάλα η ομάδα του Αρθούρου. Στυλιανούδης με την μπάλα οργανώνει.
Γίνεται ένα μπέρδεμα, Στυλιανούδης ξανά στον Ελευθερίου. Όμορφο το κόψιμο από την baseline. Γύρισε στη βολή όμως. Αστόχησε ο Κουτσοφτίδης. Ξανά η hit στο προσκήνιο. Έβγαλαν 2-3 καλές άμυνες οι hit. Μια ωραία προσπάθεια και ένα ωραίο καλάθι από τον Πατσούκη. 4-12. Ένα μικρό 4-0. Η ομάδα των hit. Βλέπουμε ότι το έχει γυρίσει σε ζώνη η ομάδα των hit. Πήρε το rebound ο Ηλιάδης, το επιθετικό. Ατομική προσπάθεια από Στυλιανούδη και παίρνει το φάουλ και έχει δικαίωμα για 2 βολές. Πήρε τον κεντρικό διάδρομο και κέρδισε το φάουλ. Για όσους τώρα έχουν συναντηθεί μαζί μας, είμαστε στο κλειστό γήπεδο Αγίου Ιωάννη, στο Λύκειο Αγίου Ιωάννη και παρακολουθούμε τον αγώνα των Απόλλων Hit με την γκρίζα εμφάνιση και της Αρθούρος Καλαθόσφαιρα με τα λευκά. Έχει κερδίσει 2 βολές ο Στυλιανούδης, η πρώτη στο σίδερο με περιπέτεια καταλήγει στο καλάθι. Δικαίωμα για ακόμη μία. Κοντό το σουτ, άστοχο. Παραμένει το 4-13 για την ομάδα της Αρθούρος Καλαθόσφαιρα. Οι hit προσπαθούν να αντιδράσουν. Νίκα για 3, άστοχος. Παίρνει το rebound Στυλιανούδης και τρέχει στο γήπεδο. Ωραία προσπάθεια, άστοχη. Επιθετικό rebound. Έχουμε ένα παίκτη τον οποίο πρέπει να μάθουμε στο ημίχρονο το όνομα του, γιατί δεν φοράει κανένα διακριτικό. Σουτ για 3, airball. Πολύ κακό. Το σουτ έγινε από τον Μπουλάνκι. Ξανά η Αρθούρος στο προσκήνιο, επιμένουν στη ζώνη η hit. Κακή πάσα. Κακή πάσα από τον Τίτοφ στα πόδια. Όμορφη προσπάθεια και καλάθι. Δεν ξέρω αν αυτός είναι όχι. Τώρα θα μάθουμε το όνομα του παίχτη με τα λευκά. Τίτο για 3, άστοχος. Παίρνει το rebound και τρέχει όλο το γήπεδο εδώ ο Κουτσοφτίδης. Βγάζει έξω στον Ντέμπε. Πήρε την προσπάθεια εδώ ο Κουτσοφτίδης, ήταν άστοχη. Παραμένει το 4-15. Προσπαθούν να περάσουν την μπάλα μέσα στον Πιτσούκιν, όμως με λάθος τρόπο κλέβει την μπάλα η ομάδα της Αρθούρος και είναι μπροστά στην επίθεση. 4-15 το σκορ. Άλλο ένα καλάθι. Ο Ζένκοφ είναι αυτός, Δέμιαν Ζένκοφ, ο οποίος σκόραρε τα τελευταία 2 καλάθια για την ομάδα του Αρθούρου. Τίτοφ. Παίρνει την προσπάθεια, άστοχη. Ξανά ο Νένκοφ. Ξανά ο Ζένκοφ το καλάθι.
γρήγορο ρυθμό στο παιχνίδι. Έγινε το σουτ, όμως είναι άστοχο. Γίνονται κάποιες αλλαγές φρεσκαρίσματος και από τις δύο ομάδες. Ζένκοφ είναι αυτός που κατεβάζει την μπάλα για την ομάδα της Αρθούρος. Σκορ είναι 4-21. Ηλιάδης από το high post αστόχησε, βγάζει έξω. Την μπάλα την έβγαλε εκτός ο Ζένκοφ. Τρέχουν λίγο οι Heat, προσπαθούν να ξυπνήσουν λίγο, να παίξουν το παιχνίδι τους. Κερδίζει φάουλ εδώ. Το φάουλ το κέρδισε ο Μοζάεφ. Άστοχη η πρώτη βολή του Μοζάεφ. Το σκορ παραμένει 4-21 για την ομάδα του Αρθούρου. Ξανά το σουτ, βολή, άστοχη, παλεύουν για το rebound, καταλαβαίνει στο Ζίνκοφ. Οργανώνει το παιχνίδι, πάει να βγάλει μια πάσα στην καρδιά της άμυνας, όμως κλέβουν τους Heat. Πάει να βγάλουν ευνηδιασμό, είναι άστοχος. Σουτ για 3, άστοχο και πάλι. Κερδισμένοι όμως από την διεκδίκηση του rebound οι Heat έχουν επαναφορά 14 δευτερολέπτων. Ξανά σουτ για 3, ξανά άστοχο. Ο Ζίνκοφ ξανά οργανώνει το παιχνίδι. Είναι ένα διπλό pick, ένα διπλό pop στην κορυφή. Κακό το γύρισμα από τον Νέμπε. Και έχει ξανά μπροστά. Ο Λεξέη με την μπάλα δίνει στον Νικ Χάι. Κάτω από το καράθι θα πάρει το φάουλ από τον Ηλιάδη. Είναι ένας τρόπος να λύσουν λίγο τα προβλήματά τους στα κερδισμένα φάουλ, όμως πρέπει να μπουν και οι βολές για τους Heat. Στο προηγούμενο ζευγάρι αστόχιζε και στις δύο. Ο παίκτης των Heat, τώρα ο Νικ Χάι είναι και αυτός άστοχος. 0 στις 3 βολές. 4-21 του σκορ υπέρ της ομάδας του Αρθούρου. Παραμένει, αλλά παίρνει το επιθετικό rebound εδώ και ξανά κερδισμένο φάουλ. Ο Μοτσάεφ πήρε το rebound και κέρδισε το φάουλ. Η ομάδα του Αρθούρου έχει τρία μάλλον ομαδικά φάουλ αυτή τη στιγμή και τα τρία έχουν δώσει βολές στην ομάδα των Heat. Όμως δεν έχουν αξιοποιηθεί μέχρι αυτή τη στιγμή που ο Μοζάεφ σκοράρει την πρώτη του εύστοχη βολή. Κάνει το σκορ 5-21. 39 λεπτά πριν 39 δευτερόλεπτα πριν το τέλος του πρώτου δεκαλέπτου. Και η δεύτερη εύστοχη από τον Μοζάεφ. 35 δευτερόλεπτα για τη λήξη του δεκαλέπτου. Ζίνκοφ. Τα βάζει με όλους, κόβεται. Ενώ ο Ενέμπε έκανε το πάτησε την τελική γραμμή, έγινε το λάθος. Και τώρα 28 δευτερόλεπτα στο χρονόμετρο, τα 24 από αυτά ανήκουν στους Heat. Στείλουν ένα pick and roll εδώ. Νικ Χάι, βυθίζεται, παίρνει την επαφή, άστοχος. Όμως έρχεται ξανά ο Μοζάεφ να σκοράρει. 10 δευτερόλεπτα για το τέλος. Πάει να γίνει το κλέψιμο, δεν γίνεται. Άστοχος, Ηλιάδης. Ένα buzzer beater. Με την εκπνοή σκοράρει ο Ηλιάδης και κάνει το 8-23
αποτέλεσμα πρώτου δεκαλέπτου 8-23 για την ομάδα του Αρθούρου. Ένα εξαιρετικό ξεκίνημα. Δίνει έναν αέρα 15 πόντων στην ομάδα του Αρθούρου. Ένα εξαιρετικό ξεκίνημα στο παιχνίδι. Έχουμε και θεατές αρκετούς εδώ στο γήπεδο Αγίου Ιωάννη. Και είμαστε σε αναμονή για την έναρξη του δευτέρου δεκαλέπτου. 8-23 για την Αρθούρος που έχει σκοράρει τους περισσότερους πόντους, τους 23. Έχουμε με 8 πόντους τον Ζένκοφ και τον Γιώργο Ηλιάδη με 8 πόντους. Νικόλας Στυλιανούδης με 4, Ιωάννης Κουτσοφτίδης με 3. Είναι οι scorers. Ενώ για τους Απόλλων Hit 2 έχει ο Ιβόνιν, 2 έχει ο Πιτσούκιν και 4 ο Ήλια Μοζάεφ. Αυτοί είναι οι 8 πόντοι της ομάδας των Hit, οι οποίοι πρέπει να ξυπνήσουν, να επιβάλλουν το ρυθμό τους, αυτό που έχουν συνηθίσει να παίζουν, παίζουν σε ένα γρήγορο τέμπο, πιέζουν πολύ την μπάλα, αναγκάζουν τον αντίπαλο σε πολλά λάθη, όμως απόψε δεν το έχουμε δει αυτό. Η πρώτη επίθεση στο δεύτερο δεκάλεπτο θα είναι για τους Hit, οι οποίοι, όπως είπαμε, παίζουν με τις σκούρες γκρίζες εμφανίσεις. Ναι. Ένα σπάνιο λάθος που βλέπουμε πάνω στην επαναφορά, μπρος πίσω από την επαναφορά του πρώτου, από την επαναφορά του δεκαλέπτου. Στυλιανούδης οργανώνει το παιχνίδι, ξαναγυρίζει την μπάλα σε αυτόν. Προσπαθούν να σπάσουν τη ζώνη με μπασίματα η ομάδα του Αρθούρου και τα καταφέρνουν. Ζένκοφ ακόμα ένα καλάθι. Νίχαη γυρίζουν την μπάλα, σουτ για 3, εύστοχος. Εύστοχος ο Γιώργη Μπορζίλοφ. Το πρώτο εύστοχο τρίποντο για την ομάδα των Hit, οι οποίοι έχουν εκτελέσει αρκετά. Να δούμε στην πρώτη φάση τι ποσοστό έχουν στο τρίποντο οι Hit, γιατί έχουν εκτελέσει αρκετά τρίποντα. Επιμένουν στη ζώνη, προσπαθούν να τη διασπάσουν από μέσα η ομάδα του Αρθούρου. Ζένκοφ ξανά, mid-range shoot, άστοχο. Μπορζίλοφ καθαρίζει το rebound και δίνει για τον Ιβόνιν. Σουτ για 3 ξανά από τον Λέξεϊ, άστοχο. Στυλιανούδης έχασε την τρίπλα του. Ηλιάδης, βήματα νομίζω ήταν βήματα ξεκάθαρα. Τουλάχιστον φάνηκε έτσι. Ο Λεξέη ξανά στην οργάνωση του παιχνιδιού. Σε man-to-man η ομάδα του Αρθούρου. Μια backdoor πάσα που πάει να περάσει εδώ. Πολύ κακή. Και το ταμπλό η μπάλα. Και το Φιλιάδης έξω και εξαιρετικός εφηδιασμός από την ομάδα του Αρθούρου. Βάζουν πραγματικά δύσκολα. Μπορζίλοφ, βήματα στην προσποίηση. Μετακίνησε σταθερό και χρεώνεται με τα βήματα. Η επαναφορά τώρα από τον Στυλιανούδη. Αλλαγή, ο Τίτοφ μπαίνει στο παιχνίδι. Ο Τίτοφ, ο οποίος δεν έχει πιάσει δουλειά ακόμα, είναι ο πρώτος σκόρερ της ομάδας των Hit στα προηγούμενα παιχνίδια και τον έχουν κρατήσει στους 0 πόντους μέχρι στιγμής. Μάλλον είναι διαβασμένη η ομάδα του Αρθούρου. Ξανά, high post, Στυλιανούδης για 3, με ταμπλό εύστοχος.
Τρέχει η ομάδα των Heat. Νικάει. Βόνιν αφήνει τον Ολεξέη. Μπάσιμο, πάει να γυρίσει την μπάλα. Η κατοχή για την ομάδα των Heat με 9 δευτερόλεπτα στο χρονόμετρο επίθεσης. Για να δούμε. Η Βόνιν, καλό ένα τρίποντο άστοχο. Ηλιάδης στο rebound. Στο Ζένκοφ, τρέχει, παίρνει την επαφή, παίρνει το φάουλ. Δεν θα πετύχει καλάθι. Κέρδωσε 2 βολές. Σε αυτή τη γρήγορη επίθεση που εκδήλωσε εδώ η ομάδα του Αρθούρου με τον Ντέμιαν Ζένκοφ. Άστοχη πρώτη βολή. Λίγη περιπέτεια. Μέσα η δεύτερη. Το σκορ γίνεται 11-31. Η διαφορά αντί να τρένει μεγαλώνει στους 20 πόντους. Εξαιρετικό πρώτο ημίχρονο για την ομάδα του Αρθούρου. Νεκάι, βγάλε την μπάλα έξω. Κακό σουτ. Βλέπουμε το πλάνο για τον Αρθούρο να δουλεύει εξαιρετικά. Παρατηρούμε έναν παίκτη συνέχεια καρφωμένο πάνω στον Τίτο. Δεν τον αφήνει να πάρει καν την μπάλα. Οπότε αν το πρώτο βιολί της ομάδας των Pistons μπορεί να σκοράρει. Τώρα ο Τίτοφ με την μπάλα παίρνει ένα mid-range shoot. Άστοχος. Στυλιανούδης και πάλι. Το σκορ είναι 11-33. Στους 22 η διαφορά. Skip πάσα εδώ. Περνάει. Ηλιάδης αστόχησε. Όλα αυτά ήταν ωραία ενέργεια εδώ από τους παίκτες του Αρθούρου. Νεκάι για 3, άστοχος και πάλι. Έχουν δοκιμάσει πάρα πολλά τρίποντα η ομάδα των Heat και είναι όλα άστοχα. Για να δούμε αν μπορούμε να δούμε το στατιστικό με τα τρίποντα της ομάδας των Heat. Πρέπει να έχουν 1 στα 12 τρίποντα αυτή τη στιγμή. Στυλιανούδης ξανά, γυρνάνε την μπάλα με υπομονή και η κατάληξη η ίδια. Ντέμιαν Ζένκοφ, άλλο ένα καλάθι και το σκορ 11-35. Τρία δευτερόλεπτα, παράβαση 3 δευτερολέπτων για την ομάδα των Heat. Φαίνεται όλα να πηγαίνουν λάθος για την ομάδα της Apollon Heat και καλούν εσπευσμένα ένα ακόμα time out. Για να κάνουμε έτσι, να προσπαθήσουμε να αναλύσουμε λίγο το παιχνίδι. 11-35 το σκορ, στα μισά περίπου του δεύτερου δεκαλέπτου. 5-35 για το τέλος του δεύτερου δεκαλέπτου. Οι σκόρερ, έχουμε 2 παίχτες με διψήφιο αριθμό πόντων για την ομάδα του Αρθούρου. Ο πρώτος σκόρερ είναι ο Ντέμιαν Ζένκοφ με 13, ενώ ο Γιώργος Ηλιάδης έχει φτάσει τους 10. Από κοντά ο Νικόλας Στυλιανούδης με 7, 5 ο Κουτσοφτίδης και αυτή είναι η σκόρερ της ομάδας του Αρθούρου. Όπως είπαμε, οι Apollon Heat έχουν ένα πολύ κακό ποσοστό στα τρίποντα, 1 στα 12, μόλις 1 στα 12, ένα 8%. Σε παιχνίδι εντός έδρας είναι πάρα πολύ κακό ποσοστό. Πρέπει να βελτιώσουν τις συνθήκες τις οποίες παίρνουν τα σούτ τους για να μπορέσουν να βγουν από αυτή τη δύσκολη θέση στην οποία βρίσκονται αυτή τη στιγμή. 11-35 το σκορ, 5-35 για το τέλος του δευτέρου δεκαλέπτου.
Η ομάδα του Αρθούρου έχει την κατοχή για καινούργια επίθεση. Ζένκοφ οργανώνει την επίθεση. Ατομική ενέργεια, άστοχη. Να δούμε. Ένα ωραίο κόψιμο στην καρδιά της ρακέτας, όμως ο Μπουλάκιν ήταν άστοχος. Γιαννούδης με τον Τίτοφ. Βλέπουμε να παίζουν μια match-up ζώνη εδώ οι Heat. Οι δύο παίκτες πάνω φαίνεται να κυνηγάνε παίκτες. Ένα ωραίο μπλοκ. Τέλος των 24. Έγινε το μπλοκ από τον Μότσαεφ. Ήταν πάνω στον Νέμπε. Και άλλο ένα time out, το οποίο αυτή τη φορά παίρνουν η ομάδα του Αρθούρου για να προσαρμόσει ίσως τα επιθετικά πλάνα, γιατί έχει αλλάξει λίγο η άμυνα εδώ των Heat. Είδαμε να έχουν ανεβάσει τα γκάρτ την πίεση ψηλά, προσπαθώντας να κόψουν λίγο τη δημιουργία από τον Στυλιανούδη και τον Ζένκοφ. Και σε αυτές τις πρώτες δύο επιθέσεις φαίνεται να το έχουν καταφέρει. Παρ' όλα αυτά, η διαφορά παραμένει σε ψηλά επίπεδα. 11-35 το σκορ αυτή τη στιγμή. 4-51 για το τέλος του ημιχρόνου. Διαφορά 24 πόντων. Η επίθεση θα ξεκινήσει από τη βασική γραμμή για τους Heat. Κίτοφ βγήκε από τα screen, πήρε την μπάλα, έκανε το πάσιμο, όμως είναι άστοχος. Στυλιανούδης αφήνει για τον Ηλιάδη, εύκολο καλάθι. Βγάζουν ωραίους ευθυνδιασμούς με ωραίες συνεργασίες η ομάδα του Αρθούρου. Και ενώ δεν μας έχει συνηθίσει σε τέτοια έλλειψη ενέργειας, η ομάδα των Heat έχει αργές επιστροφές. Να τώρα μια ανάσα από τον Μπουλάνκιν. Ζένκοφ. Ξανά με την μπάλα. Εξακολουθούν να βρίσκονται να παίζουν άμυνα ζώνης η ομάδα των Heat. Μια όμορφη προσπάθεια, αλλά άστοχο το σουτ, το τελείωμα από τον Ζένκοφ. Μπουλάνκιν ξανά ήταν άστοχος. Τώρα ο Ζένκοφ κόβεται καθαρά ψηλά από τον Πιτσούγκιν. Ίσως να υπήρχε και μια επαφή εκεί, αλλά οι διαιτητές άφησαν το παιχνίδι. Και θα χρεωθεί ένα μπλοκ ο Πιτσούγκιν. Ζένκοφ στην επαναφορά. Ηλιανούδης. Για να δούμε, στείνει νέο pick and roll με τον Ηλιάδη, όμως δεν καταφέρει να του περάσει την μπάλα. Ενέμπεει το shoot, άστοχο. Τίτοφ πήρε το rebound. Εδώ περιπέτεια και προσπαθεί. Στείνεται για 3. Άστοχος ξανά ο Τίτοφ. Δεν είναι σε καλή βραδιά απόψε, τουλάχιστον σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Ξανά ο Ηλιάδης με όμορφο hook. Θα κάνει το σκορ 13-39. Ψηλό σκορ για την ομάδα του Αρθούρου. Time out. 15-39. Η μικρή ανάσα εδώ τώρα από τον Μότσαεφ.
15-39, όμως η διαφορά έχει ήδη φτάσει σε πάρα πολύ ψηλά επίπεδα. 24 πόντοι της διαφοράς. Δύσκολα καλύπτεται τέτοια διαφορά σε αυτό το επίπεδο. Για να δούμε πώς θα τελειώσει αυτό το παιχνίδι. Είπαμε, η ομάδα των Heat απόψε είναι ασυνήθιστα άστοχη. Αυτή τη στιγμή το ποσοστό τους στο τρίποντο είναι στο απογοητευτικό 1 στα 14. Οι προσπάθειες τους είναι 1 στις 14 εύστοχες προσπάθειες. Και παρόλα αυτά εξακολουθούν να θεωρούν ότι είναι η πιο καλή επιλογή να συνεχίσουν να σουτάρουν τρίποντα. Βέβαια η διαφορά είναι μεγάλη, πρέπει με κάποιο τρόπο να καλυφθεί γρηγορότερα, οπότε ίσως το τρίποντο να είναι μια λύση. Επαναρχίζει το παιχνίδι 2:48 για το τέλος του ημιχρόνου, 15-39 το σκορ. Ζένκοφ κατεβάζει την μπάλα και οργανώνει την επίθεση. Φάουλ εδώ από τον Τίτοφ. Στο παιχνίδι πέρασε με τον αριθμό 99. Ο Παπαδογιάννης. Ανά Ηλιάδης στον Ενέμπε. Κερδίζει το φάουλ. Πήρε την επαφή εδώ ο Ενέμπε. Κέρδισε το φάουλ. Και πάει στη γραμμή για 2 βολές. Έχουν συμπληρώσει τα ομαδικά φάουλ με αυτό το φάουλ η ομάδα των Heat. Έχουν 4 ομαδικά. Πρώτη βολή άστοχη από τον Ενέμπε. Δεύτερη στο στόχο. Το σκορ 15-40. Τίτοφ βγαίνει από τα screen. Αλλάζει με τον Πιτσούγκιν. Έγινε το κόψιμο όμως. Ο Μπουλάνκιν έχασε την μπάλα μέσα από τα χέρια. Έχουμε αλλαγές. Νεκ Χάι στη θέση του Μοζάεφ. Και Μπορζίλοφ αντί Τίτοφ. Παναρχίζει το παιχνίδι 2:12 για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Έχουν επιλέξει να σπάσουν τη ζώνη από μέσα εδώ. Μαγκαφούρου, στείνοντας παίκτη στο high post, σπάζουν την μπάλα δεξιά-αριστερά. Ναι, Κάι, ακόμα ένα τρίποντο και αυτό άστοχο. Πιτσούγκιν, παρολίγο το καλάθι και φάουλ από τον Πιτσούγκιν, όμως κέρδος οι 2 βολές από τον παίκτη των Heat. Το φάουλ από τον Παπαδογιάννη. Ο Παπαδογιάννης ο οποίος αγωνίζεται με το 99 στην φανέλα, όμως στο φύλλο αγώνα βλέπω ότι είναι γραμμένος με το νούμερο 16. Εύστοχη και η δεύτερη βολή, 17-40. Η αλλαγή για την ομάδα του Αρθούρου, έξω ο Παπαδογιάννης, μέσα ο Στυλιανούδης. Ζένκοφ σε ακόμα μια επίθεση. Πολύ καλός χειριστής. Αφήνει την μπάλα στον Πιτσοφκίδη. (17-42). Άστοχο το σουτ. Στη διεκδίκηση του rebound. Κατοχή για τους Heat. Κατάφερε εδώ ο Ζένκοφ να πάρει το αμυντικό rebound.
Αυτή τη στιγμή η ομάδα των Heat έχει σαφή υψομετρική διαφορά. Όλα αυτά συνεχίζουν να επιμένουν να σουτάρουν από μακριά παρά να περάσουν την μπάλα όπως έκαναν αυτή τη φορά στον Πιτσούκιν, ο οποίος έβγαλε την assist. Και ο Μπουλάνκιν έκανε το 19-42. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Τσίφτης, Ζένκοφ. Καλάθι και φάουλ. «44-19». Μπροστά η ομάδα του Αρθούρου. Ο Ζένκοφ έχει κάνει πολύ ζημιά στην ομάδα. Η Τσούκιν πήρε το rebound και τρέχει και το γήπεδο. Κουτσοφίδης. Έχουμε τζάμπολ. Το βελάκι δείχνει Αρθούρο. Οπότε κερδίζουν την κατοχή η ομάδα του Αρθούρου. 31 δευτερόλεπτα, 30 δευτερόλεπτα τώρα για το τέλος του ημιχρόνου. Έγινε το κλέψιμο εδώ από τον Ιβόνιν, ευθυνδιασμός και καλάθι. 21-44. Εξακολουθεί να είναι σε ψηλά επίπεδα η διαφορά, 13 δευτερόλεπτα τώρα για το τέλος. Μία επίθεση για την ομάδα του Αρθούρου. Τσίφτης, βγάζει έξω. Κουτσοφτίδης, για να δούμε, παίρνει την προσπάθεια άστοχη με follow. Τέλος δεκαλέπτου. Αποτέλεσμα ημιχρόνου 21-44 μπροστά η ομάδα του Αρθούρου. Σίγουρα θα έχουν πολλά να πούν η ομάδα των Heat στο ημίχρονο. Πρέπει να αλλάξουν πολλά πράγματα για να καταφέρουν να ανακάμψουν. Είναι σε μειονεκτική θέση αυτή τη στιγμή. 21-44 προηγείται η ομάδα του Αρθούρου. Για την οποία έχουμε με τους σκόρερ. Πρώτο σκόρερ ο Ντέμιαν Ζένκοφ με 15. Από κοντά ο Γιώργος Ιγιάρης 14. Από 7 Στυλιανούδης και Κουτσοφτίδης. Και ένα πόντο με μία βολή έχει σκοράρει ο Ενέμπε. Ενώ για την ομάδα των Heat ο Μοζάεφ με 6. Ιβόνιν, Μπουλάνκιν και Πιτσούκιν με 4 και ο Μπορζίλοφ με ένα τρίποντο στους 3. Το μοναδικό τρίποντο της ομάδας των Heat το πέτυχε ο Γιώργη Μπορζίλοφ, ο οποίος μάλιστα έχει 1-1, ενώ όλοι οι υπόλοιποι μαζί έχουν 0-14. Παίρνουμε μια ανάσα και σε λίγο και πάλι μαζί για την μετάδοση του δευτέρου ημιχρόνου. Και πάλι μαζί σας φίλες και φίλοι, λόγω ενός μικρού τεχνικού προβλήματος χάσαμε έτσι τα πρώτα 20 δευτερόλεπτα του δευτέρου ημιχρόνου. Όμως δεν χάσαμε κάποια δράση, άστοχες και οι δύο ομάδες στις δύο πρώτες επιθέσεις τους. Κερδισμένο φάουλ εδώ για τον Στυλιανούδη. Για να δούμε αν θα μπορέσουν η ομάδα των Heat να ανατρέψει την κατάσταση. Προς πίσω η παράβαση που έχει δοθεί από τον Ελευθερίου. Πίεση από τον Στυλιανούδη στον Τίτοφ. Neck high, το επιθετικό rebound, άστοχος. Στυλιανούδης τώρα με την μπάλα, κατεβάζει. Κουτσοφτίδης, Στυλιανούδης, κερδισμένο φάουλ. Προσπαθούν, έχουν αυξήσει λίγο την πίεση η ομάδα των Heat πάνω στην μπάλα. Τους βλέπουμε να βάζουν περισσότερο χέρια. Παρ' όλα αυτά, είναι ακόμα και οι δύο ομάδες στο 0-0 στο δεύτερο ημίχρονο μετά από 1 λεπτό και 10 δευτερόλεπτα.
Θα παραμείνει αυτό 0-0 με την άστοχη βολή του Στυλιανούδη. Και η δεύτερη άστοχη, δεν έχουμε σκορ στο δεύτερο ημίχρονο ακόμα. Ο Φίτοφ πήρε το rebound και τρέχει τώρα η ομάδα του Χιτ. Πιτσούγκιν. Βιαστική επίθεση, άστοχη, Ελευθερίου τρέχει. Ηλιάδης στέκεται, σουτάρει, εύστοχος. Τίτοφ. Δεχτεί το στόπ. Ο Τίτοφ. Από τον Κουτσοφίδη. Εύστοχο το πρώτο καλάθι του δεύτερου ημιχρόνου από τον Μπουλάνκι. Θα κάνει το 23-46. Συγγνώμη, απολογούμε. Το πρώτο καλάθι του δεύτερου ημιχρόνου το πέτυχε ο Ηλιάδης. Ελευθερίου, πολύ κακό σουτ. Η μπάλα βγήκε στην κορυφή του ταμπλό και έφυγε έξω. Γρήγορος ρυθμός εδώ από τον Μοτσάεφ. Άλλο ένα σουτ 3 πόντων, άστοχο από τον Μπουλάνκι. Στυλιανούδης. Ξανά στο high post για τον Ηλιάδη. Πιέζουν την μπάλα και κλέβουν. Μπουλάνκι τρέχει. Και είναι άστοχο. Δέχεται τεχνική ποινή με τον αριθμό 5. Ο Τσίφτης. Έχω την εντύπωση ότι ο λόγος που δόθηκε τεχνική ποινή ήταν γιατί φώναξε την ώρα που εκτελούσε ο Μπουλάνκι. Τον άκουσε ο διαιτητής και έδωσε την τεχνική ποινή. Και δικαίωμα για τον Μπουλάνκι για 2 ελεύθερες, μάλλον μία ελεύθερη βολή, δεν είναι αντιαθλητικό, είναι τεχνική ποινή, μία ελεύθερη βολή και η κατοχή θα είναι ξανά για την ομάδα του Αρθούρου. Άστοχος. Οπότε μικρό το κακό για την ομάδα του Αρθούρου, η τεχνική ποινή που δέχτηκε ο Τσίφτης. Επαναφορά, να δούμε Στυλιανούδης σε αργό τέμπο η ομάδα του Αρθούρου και δεν έχει κανένα λόγο να βιάζεται γιατί προηγείται με 23-46. Double score στους 23 πόντους. Στυλιανούδης, έτοιμος για 3 από τη γωνία, άστοχος. Πιτσούκιν το rebound και θα πάρει το foul από τον Ηλιάδη. Ο Πιτσούκιν με το που παίρνει το rebound αρχίζει να τρέχει. Για να δούμε τους hits ξανά. Μπορζίλοφ. Μέσα στην κυκλοφορία θα υποπέσει το λάθος βήματα. Ο ρεφ μπορεί να κάνει παρατήρηση στους παίκτες του Αρθούρου. Ανταλλάζουν έτσι κάποιες φιλοφρονήσεις εδώ οι παίκτες των δύο ομάδων. Φυσιολογικό, υπάρχει ένταση. Ζένκοφ έχει περάσει το παιχνίδι. Ο παίκτης ο οποίος είχε κάνει τη διαφορά από το πρώτο ημίχρονο. Κουτσοφτίδης, Στυλιανούδης. Παίρνει την baseline, καλάθι και φάουλ. Εξαιρετική προσπάθεια από τον Στυλιανούδη. Πήρε την baseline, πήρε την επαφή, έβαλε και το καλάθι. Και αυτή τη στιγμή ο Στυλιανούδης είναι στους 9 πόντους και αν πετύχει τη βολή θα φτάσει σε διψήφιο αριθμό. Άστοχος στην βολή. Προσπαθούν και πάλι οι Heat να τρέξουν. Μπουλάνκο, για 3, άστοχος, Πιτσούκιν, παίρνει το επιθετικό rebound.
Είπαμε, υπάρχει μεγάλη υψομετρική διαφορά. Δεν έχουν κάποιο ψηλό αντίστοιχο του μεγέθους του Πιτσούκι η ομάδα του Αρθούρου. Παρ' όλα αυτά, ο Κουτσοφτίδης με ένα τρίποντο σε fast break κάνει το 25-51. Τίτοφ θα κερδίσει ένα φάουλ. Για να δούμε αν ο Τίτοφ θα καταφέρει να σκοράρει τους πρώτους του πόντους από την γραμμή της φιλανθρωπίας. Ο Τίτοφ σε 16 λεπτά που έχει παίξει μέχρι τώρα είναι στους 0 πόντους. 25-51 το σκορ, 6-3 για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Το ενδιαφέρον σιγά σιγά για τον νικητή χάνεται, παρ' όλα αυτά υπάρχει γρήγορος ρυθμός, υπάρχει επιθετικότητα στο παιχνίδι και αυτό είναι καλό για τους φιλάθλους που είναι στις κερκίδες και παρακολουθούν. Αλλά και όλους εσάς που είστε μαζί μας παρακολουθείτε το παιχνίδι. Ζένκοφ ξανά κατεβάζει την μπάλα, δέχεται διπλό screen, βγάζει την μπάλα έξω, Ελευθερίου, κακό σουτ. Παρ' όλα αυτά ο Ζένκοφ κερδίζει το φάουλ από τον Μπορζίλοφ. Είχε βάλει καλύτερα το σώμα του, ο Μπορζίλοφ ήταν από πίσω, έσπρωξε και κερδίζει το φάουλ. Ελευθερίου βγαίνει και στη θέση του θα περάσει ο Παπαδογιάννης. Πήγα να κάνω μια κομπίνα, δεν έπιασε. Τίτοφ, Μπορτζίλοφ. Ξανά για 3, άστοχος. Ζένκοφ μέσα στην κυκλοφορία θα κερδίσει το φάουλ. Και ο Τίτοφ ήταν στο παρκέ, δεν είχε κάπου να πατήσει ο Ζένκοφ. Αναγκαστικά σκόνταψε πάνω του. Οι δύο διαιτητές κάνουν μια μίνι σύσκεψη. Τελικά χρέωνε το φάουλ κανονικά, όπως είπαμε, ο Τίτοφ, ο οποίος ήταν στο παρκέ, γι' αυτό και διαμαρτύρεται. Λέει δεν έκανα κάτι, παρ' όλα αυτά δεν είχε και πού να πατήσει ο Ζένκοφ. Σιλιανούδης προσποιείται. Παίρνει την προσπάθεια, Κουτσοφτίδης για 3, δοκάρι. Φάουλ που κερδίζει ο Κουτσοφτίδης από τον Νεκάι. Έχουν φτάσει τα 4 ομαδικά αυτή τη στιγμή, πριν καν συμπληρωθούν τα πρώτα 5 λεπτά του αγώνα οι Heat. Έχουν μπει πολύ δυναμικά στο δεύτερο ημίχρονο, προσπαθούν να καλύψουν τη διαφορά. Άστοχη προσπάθεια. Μπορζίλοφ τρέχει το γήπεδο, για να δούμε, στέκεται, σουτάρει, άστοχος. Επιμένουν να παίρνουν βιαστικά σουτ η Heat. Ζένκοφ, καλή συνεργασία με τον Ηλιάδη. Κατοχή παραμένει στην ομάδα του Αρθούρου, η οποία δείχνει πάρα πολύ καλά στοιχεία απόψε. Έξυπνη επαναφορά εδώ από τον Ζένκοφ. Χτύπησε την μπάλα στην πλάτη του Μπορζίλοφ. Την ξαναπήρε ο ίδιος. Για να δούμε, Τίτοφ τρέχει το γήπεδο, παίρνει το φάουλ, άστοχος. Προσπάθησε να πάρει το καλάθι και φάουλ, το maximum, όμως δεν τα κατάφερε εδώ. Ο Τίτοφ κέρδωσε 2 βολές. Ο Τίτοφ, ο οποίος στο προηγούμενο ζευγάρι που εκτέλεσε είχε 1 στις 2. Για να δούμε αν αυτή τη φορά θα είναι λίγο πιο εύστοχος. Μέσα η πρώτη, με λίγη περιπέτεια. Κουτσοφτίδης κάθισε στον πάγκο και στη θέση του πέρασε ο Ενέμπε.
Ζένκοφ. Ξανά ατομική προσπάθεια, κλέβει ο Τίτοφ και τρέχει αριστερό lay-up, σκοράρει. Δύο καλές άμυνες, 29-51. Διαφορά στους 22. Είναι αρκετά μεγάλη ακόμα. Κερδισμένο φάουλ από τον Στυλιανούδη. Μάλλον βήματα έχουν δοθεί. Μπορζίλοφ. Μπορζίλοφ με την μπάλα. Περνάνε τη μάζα του Ιωνεκάη. Προσπαθεί να πάρει το φάουλ. Δεν τα καταφέρνει. Παγίδα στο Ζένκοφ. Και κλέβουν την μπάλα ως Μπορζίλοφ. Άστοχος. Πρέπει να δείξουν λίγο περισσότερο υπομονή εδώ η ομάδα του Χιτ. Ήταν 2-2, αλλά ερχόταν παίχτης από πίσω, σαν τρέιλερ. Στυλιανούδης στο κουμάντο. Άρα στον Ζένκοφ. Σταματάει, Στυλιανούδης για 3. Άστοχος. Χιτ στο rebound και τρέχουν. Τίτοφ. Για να δούμε. Για 3. Πάλι άστοχος. Φοβερή αστοχία για την ομάδα των Χιτ και από κοντά. Φοβερά αστοχή σήμερα η ομάδα των Χιτ. Στυλιανούδης, ακόμα ένα τρίποντο, δοκάρι. Και κάνει και το φάουλ ο Στυλιανούδης. Φάουλ το κέρδισε ο Αλεξέη. Έτοιμος ο Μπουτσοφτίδης να περάσει το παιχνίδι. Πέρασε στη θέση του Παπαδογιάννη. Αλεξέη. Τίτοφ. Ένα σουτ μέση απόσταση από το ύψος των βολών. Εύστοχο. 31-51. Η διαφορά πέφτει λίγο, αλλά είναι ακόμα σε πολύ ψηλά επίπεδα για να πούμε ότι έχουμε παιχνίδι. Ζένκοφ οργανώνει, Στυλιανούδης. Ξανά στο Ζένκοφ για 3. Καλό σούτ όμως άστοχο. Τίτοφ. Ο Μπορσίλοφ εδώ είναι μόνος του, αλλά δεν παίρνει μπάλα. Πήγε σε ατομική προσπάθεια εδώ ο Τίτοφ και κέρδισε ξανά το φάουλ. 31-51 το σκορ. Στο 18 του αγώνα, 2-0-5 για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Η διαφορά είναι στους 20 και η Χιτ είναι εξαιρετικά άστοχοι για να πούμε ότι μπορούν να καλύψουν αυτή τη διαφορά. Παρ' όλα αυτά έχουν ακόμα 12 λεπτά, 12 αγωνιστικά λεπτά για να δούμε αν μπορούν να διεκδικήσουν κάτι από το παιχνίδι. Για να ανανεώσουμε λίγο την λίστα με τους σκόρερ. Για την ομάδα του Αρθούρου, πρώτος σκόρερ έχει περάσει αυτή τη στιγμή ο Γιώργος Ηλιάδης με 16. Ο Ζένκοφ είναι στους 15, δεν έχει σκοράρει στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Τσοφτίδης έχει πάει στους 10, Στυλιανούδης στους 9 και με έναν μόλις πόντο ο Νέμπε. Έχει πάρει σκορ, δηλαδή η ομάδα του Αρθούρου, ενώ έχει σκοράρει 51 πόντους, έχει πάρει σκορ μόνο από 4 παίχτες. Αυτό είναι κάτι αξιοσημείωτο. 4 παίχτες έχουν σκοράρει όλους τους πόντους της ομάδας του Αρθούρου. Ενώ για την ομάδα των Χιτ ισχύει κάτι διαφορετικό. Έχουν από 6 πόντους Μπουλάνκιν, Πιτσούκιν, Τίτοφ και Μοτζάεφ. Έχουν από 6 αυτοί οι παίχτες που αναφέραμε. 4 ο Ιβόνιν και 3 ο Μπορζίλοφ. Δηλαδή έχουν πάρει σκορ από 6 διαφορετικούς σκόρερ. Και τώρα ο Τίτοφ έχει δικαίωμα για 2 βολές για να δούμε αν μπορέσει να κατεβάσει τη διαφορά από τους 20 που βρίσκεται αυτή τη στιγμή. 31-51 το σκορ
2-0-5 για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Για όσους τώρα συντονίστηκατε μαζί μας, ξανά καλησπέρα σας. Είμαστε στο κλειστό Αγίου Ιωάννη στη Λεμεσό, εδώ στα κάτω Πολεμίδια, και μαζί παρακολουθούμε τον αγώνα Apollon Heat με τις γκρι εμφανίσεις εναντίον της ομάδας του Αρθούρος Καλαθόσφαιρα που αγωνίζονται με τις λευκές. Άστοχη η δεύτερη, επιθετικό rebound και το maximum. 3 πόντους σε μία επίθεση από την ομάδα των Heat. 34-51. Η διαφορά έχει πέσει στους 17. Στυλιανούλης ξανά στην παιχνίδι. Για να δούμε. Κλέψιμο. Είναι το κλέψιμο. Και τρέχουν στον ευνηδιασμό. Μπλοκ από τον Κουτσοφίδη. Πάνω στον Ιβόνι. Πήγε έτσι με περίσσιο μπασκετικό θράσος. Τίτοβ για 3. Τζάμπολ. Η μπάλα καρφώνεται ανάμεσα στο Στεφάνι και στο ταμπλό. Και η κατοχή είναι για τους λευκούς, για την ομάδα του Αρθούρου. Στυλιανούδης ξανά στο κουμάντι του παιχνιδιού. Ξανά έχουν γυρίσει σε ζώνη. Ηλιάδης, άστοχος, Κουτσοφίδης. Ο Σέμκοφ, Ηλιάδης, άστοχος και πάλι παίρνουν τελικά το rebound και τρέχουν οι Heat. Για να δούμε. Τίτοφ. Ξανά mid-range shoot. Ξανά εύστοχος ο Τίτοφ. Φαίνεται να αρχίζει να παίρνει μπροστά ο Τίτοφ. Το αντίπαλο δέος εδώ ο Ζένκοφ. Ατομική προσπάθεια. Χάνεται. Η Βόνιν τρέχει. Πατάει το φρένο. Δίνει την μπάλα. Για να δούμε. Νεκχάι, αφήσει τον Τίτοφ. Ξανά για 2. Άστοχος. Ζητάει και φάουλ. Ο Ενέμπε πήρε το rebound. Ζένκοφ. Κουτσοφτίδης. Ηλιάδης. Στην κορυφή της ρακέτας. Κουτσοφτίδης ξανά. Παίρνει την προσπάθεια. Βγάζει έξω στο Στυλιανούδη. 4 δευτερόλεπτα για την επίθεση. Θα πάρει το σούτο Στυλιανούδης. Και θα πετύχει το καλάθι ο Ενέμπε. Ο Λεξέη τρέχει, βγάζει έξω. Εύστοχο από τον Ιβόνι στη λήξη του δεκαλέπτου. 39-51. Έχουν καλύψει αρκετή διαφορά οι Heat. Η διαφορά αυτή τη στιγμή είναι στους 12. Με αυτό το εύστοχο τρίποντο στη λήξη του δεκαλέπτου η διαφορά πέφτει στους 12 πόντους. Ενώ στο τέλος του ημιχρόνου ήταν στους 23, αν δεν κάνω λάθος. Το επιμέρους σκορ αυτής της περίοδου είναι 18-7. 18 πόντους για τους Heat, 7 μόλις για την ομάδα του Αρθούρου. Φαίνεται ότι έπιασε τόπο η πίεση που έχουν βάλει πάνω στην μπάλα η ομάδα των Heat. Δεν είναι ότι μπήκαν και ιδιαίτερα πολλά σουτ. Το ποσοστό στα τρίποντα εξακολουθεί να είναι πάρα πολύ χαμηλό. Μόλις 2 στα 24. Αυτό που μπήκε στο τέλος του δεκαλέπτου ήταν το δεύτερο τρίποντο της ομάδας των Heat σε όλο το παιχνίδι. Σε 24 προσπάθειες. Παρ' όλα αυτά πήραν επιθετικά rebound, ανανέωσαν προσπάθειες και ο Τίτοφ ξύπνησε λίγο και με 11 δικούς του πόντους σε αυτό το δεκάλεπτο φαίνεται να έχει ηγηθεί αυτής της προσπάθειας. Από τους 18 πόντους οι 11 ανήκουν στον Τίτοφ. Για να δούμε αν αυτή η αντεπίθεση θα έχει και συνέχεια. Τίτοφ με την μπάλα.
Μπόνιν, μπαίνει την μπάλα, Τίτοφ ξανά από την baseline, το shoot, άστοχο, επιθετικό rebound ο ίδιος. Για να δούμε, αστοχή, Κουτσοφτίδης κέρδισε την μπάλα και βγάζει στο Στυλιανούδη. Στυλιανούδης έμεινε χωρίς τρίπλα, Κουτσοφτίδης για 3, άστοχος. Τρέχουν ξανά οι hit, τον Ιβόνιν. Το σούτ για 3 από τον Μοζάεφ και πάλι άστοχος. Ναι, κάει όμως το επιθετικό rebound. Ανανεώνει την επίθεση και κερδίζει το φάουλ. Επαναφορά από τη βασική γραμμή για επίθεση 14 δευτερολέπτων για την ομάδα των Hit. Για να δούμε, 39-51. 9 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα για το τέλος του παιχνιδιού. Ξανά ο Τίτοφ από την baseline αστοχή. Ναι, κάει, Τίτοφ. Με σπάσιμο της μέσης θα πετύχει το καλάθι. Πιέστηκε ο Κουτσοφτίδης, όμως δεν έχασε την κατοχή. Ζένκοφ. Κουτσοφτίδης επιτίθεται κατά μέτωπον, άστοχος. Μπόνι κατέβασε την μπάλα, στέκεται για 3, άστοχος. Η διαφορά είναι στους 10 πόντους αυτή τη στιγμή. Άστοχη η προσπάθεια από τον Ζένκοφ. Τίτοφ παίρνει την επαφή, σουτάρει, αστοχή. Επιθετικό rebound και πάλι για τους Hit. Και θα πάρει το φάουλ ο Τίτοφ. Θα πάει στη γραμμή για 2 βολές. Για να δούμε, η διαφορά είναι στους 10. Έχει 2 βολές ο Τίτοφ. Περιμένουν να γίνει μια αλλαγή, αλλά μάλλον ο παίκτης που θα βγει είναι ο Τίτοφ, που εκτελεί τις βολές. Οπότε θα πρέπει να είναι εύστοχη η δεύτερη για να γίνει αλλαγή. Ευστοχή στην πρώτη, η διαφορά πέφτει στους 9. 42-51. Άστοχη η δεύτερη, δεν γίνεται η αλλαγή, παραμένει στο παιχνίδι ο Τίτοφ. Στυλιανούδης. Ζένκοφ παίρνει την γραμμή στον Ηλιάδη. Καλό το χουκ από το ύψος των βολών. Εύστοχος, παίρνει μπρος και πάλι η ομάδα του Αρθούρου. 42-53. Για να δούμε αν στα επόμενα 8 λεπτά που μένουν για το τέλος του παιχνιδιού θα έχουμε κάποιο είδους ντέρπι. Η διαφορά αυτή τη στιγμή είναι στους 11. «42-53» το σκορ, 8-0-5 για το τέλος του αγώνα μας. Θα πούμε ότι στο δεύτερο ημίχρονο, σε 12 λεπτά, η ομάδα του Αρθούρου έχει σκοράρει μόλις 12 πόντους, ενώ να θυμίσω ότι στο πρώτο δεκάλεπτο, το αντίστοιχο δηλαδή διάστημα του πρώτου ημιχρόνου, είχε σκοράρει 23 πόντους στο πρώτο δεκάλεπτο. Και τώρα στο τρίτο και στα 2 λεπτά του δευτέρου, του τέταρτου δεκαλέπτου, έχει σκοράρει μόλις 9. Για να δούμε αν η επίθεση συνεχιστεί. Μπροστά η Hit, Βορζίλοφ. Στέκεται, σουτάρει, άστοχος, επιθετικό rebound και follow, αλλά είναι άστοχο. Έχασε ο Ζένκοφ. Βορζίλοφ. Για να δούμε.
Κέρδισε την μπάλα ο Ηλιάδης και βγάζει για τον Στυλιανούδη. Είναι κάπως βιαστική η ομάδα των Heat, λίγο ανυπόμονη. Ενώ χειροκανίσει τη διαφορά, τη μεγάλη διαφορά, αυτή τη στιγμή θα πρέπει να είναι λίγο πιο ψύχρεμη στις αποφάσεις της. Για 2, το σου του Ζένκοφ, άστοχος. Στο επιθετικό rebound. Κέρδισε ο Μπουτσοφίδης, αλλά έχασε την μπάλα, έκλεψε εδώ ο Ιβόνιν και βγάζει. Πήγαν να βγάλουν ευθυνιασμό, αλλά δεν τα κατάφεραν εδώ. Άστοχος εδώ ο Ηλιάδης, σε μια προσπάθεια του Αρθούρου για ευθυνιασμό. Ο Ζήλοφ ξανά για 3, ξανά άστοχος. Γενικά η ομάδα του Αρθούρου έχει δώσει όλα τα τρίποντα στους Heat και δεν το έχει πληρώσει. Κάκισε τα ποσοστά των Heat από τη γραμμή. Και μια ωραία δημιουργία τώρα από τον Στυλιανούδη στο Κουτσοφίδη. Για να δούμε, Heat, Ιβόνι, μπάλα. Πιτσούκιν, για να δούμε αν θα μπορέσει να βάλει μέσα στο καλάθι. Και καλάθι και φάουλ από τον Πιτσούκιν, μια ωραία προσπάθεια. Πήγε στη δύναμη εδώ με τον Ηλιάδη και κέρδισε το φάουλ. Έχω την εντύπωση ότι είναι το τρίτο φάουλ του Γιώργου Ηλιάδη. Και έχουμε time out, το οποίο έχει ζητήσει η ομάδα του Αρθούρου. 44-55 το σκορ και μια συμπληρωματική βολή για τον Πιτσούκιν. Αυτή τη στιγμή για την ομάδα του Heat παίρνει πολύτιμες ανάσες ο Τίτοφ για να επιστρέψει στην τελική ευθεία του αγώνα και να πάρει πάνω του την ομάδα. Είναι ο φυσικός ηγέτης της ομάδας των Heat. Φάνηκε από το πρώτο ημίχρονο που είχε 0 πόντους και η ομάδα των Heat σε ολόκληρο ημίχρονο είχε σκοράρει μόλις 21. Ενώ σε αντιδιαστολή σε 14 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο που ο Τίτοφ έχει βάλει 14 πόντους, η ομάδα του έχει ήδη σκοράρει περισσότερους από όλο το πρώτο ημίχρονο. Έχει σκοράρει δηλαδή 23. Όλα έτοιμα για την συμπληρωματική βολή του Πιτσούκιν. Με ταμπλό, εύστοχη και ξανά στους 10 η διαφορά. Στρογγυλή τη ψήφια. Στυλιανούδης κατέβασε την μπάλα. Στην παγίδα η ομάδα των Heat. Τσοφκίδης. Τον κλείνουν. Πάει να γίνει το κλέψιμο. Φάουλ χαμηλά δίνεται από τον Βουλάνκιν. Ο οποίος πήγε να κλέψει την μπάλα από πίσω. Στυλιανούδης στην επαναφορά. Ζένκοφ. Έχει σταματήσει την τρίπλα και ψάχνει συμπαίχτη. Τσίφτη στο σουτ, άστοχος. Παρολίγο να γίνει το λάθος εδώ για τους Heat. Μοτσάεφ άφησε στον Μπουλάνκιν. Πετυχαίνει το lay-up. 47-55. Η διαφορά στους 8. Πρέπει να συνεχίσει τις καλές άμυνες η ομάδα των Heat για να μπορέσει να μπει στο παιχνίδι ξανά. Ζένκοφ για 3. Μέσα. Να μια αρετή που δεν μας έχει δείξει στο πρώτο ημίχρονο Ζένκοφ. Το μακρινό σουτ δηλαδή. Κακή πάσα εδώ από τον Βορτζίλοφ στο Μπουλάνκι.
διαφορά ξανά στους 10. 47, 57, 4 και 45 πριν το τέλος του αγώνα. Ξανά σε ζώνη. Hit. Safeties. Μέσα. Λάνκιν. Ανέβασε την μπάλα. Στέκεται. Μπορζίλοφ. Προσπαθούν λίγο να κυκλοφορήσουν την μπάλα. Neck high. Κακό. Πολύ κακό. Πολύ κακό σούτ από το neck high. «47-59». Διαφορά στους 12. Ηλιάδης από το ύψος των βολών. Άστοχος. Μπουλάνκιο. Ψάχνει τον Βίτοφ. Πολύ καλή άμυνα εδώ από τον Τσίφτη. Αλλά και τον Ζένκοφ. Ο Ζένκοφ πιέστηκε και του έγινε φάουλ από τον Νεκάι. Τρίτο ομαδικό φάουλ για την ομάδα των Hit. 3 έχει και η ομάδα των Ζαφούρος. Ηλιάδης, εξαιρετική assist από τον Σοφτίδη. Για να δούμε, Μπουλάνκι για 3, άστοχος. 3 και 20 για το τέλος. Η διαφορά είναι στους 14. Κάπου εδώ η βενζίνη πρέπει να έχει τελειώσει στο ντεπόζιτο των Hit. Παρ' όλα αυτά θα το παλέψουν όσο μπορούν, τρέχουν το γήπεδο. Βίτοφ παίρνει την επαφή, άστοχος. Πάει να διεκδικήσει το επιθετικό rebound. Δεν τα καταφέρνει. Στυλιανούδης. 2 και 50 για το φινάλε. Τσίφτης, Ηλιάδης. Όμορφη κίνηση, low post από τον Γιώργο Ηλιάδη. Και η διαφορά που καθίσταται σε διψήφια και σε επίπεδο ασφαλείας. 47-63. Μπροστά η ομάδα του Αρθούρου, που δεν χάνει αυτό το ροζ φύλλο απόψε. Έκανε μια προσπάθεια να επιστρέψει η ομάδα των Hit, όμως δεν ήταν αρκετή. Έπεσε διαφορά στους 8, αλλά κάπου εκεί δεν ήταν αρκετά ψύχρεμοι να διαχειριστούν κάποιες μπάλες. Και έτσι, μοιραία, η διαφορά έχει φτάσει ξανά στους 16 πόντους. 47-63. Προηγείται η ομάδα της Αρθούρος. Η ομάδα της Αρθούρος έχει φτάσει στους 22 πόντους ο Ηλιάδης, ο οποίος έχει μαζέψει και 9 rebound. Είναι μόλις ένα rebound μακριά από ένα double-double ο Γιώργος Ηλιάδης. Ενώ ένα τέτοιο, ένα double-double δηλαδή, έχει καταφέρει να πετύχει ο Ιωάννης Κουτσοφτίδης με 12 πόντους και 10 rebound αυτή τη στιγμή. Μπορείτε να βλέπετε και εσείς τα στατιστικά όλου του χειμερινού, και του πρωταθλήματος Λεμεσού και του πρωταθλήματος Λευκωσίας, αλλά και του πρωταθλήματος γυναικών, μέσω της εφαρμογής Swish, η οποία είναι δωρεάν, και ευχαριστούμε για την ευκαιρία που μας δίνει να βλέπουμε τα στατιστικά και τους σκόρες των παιχνιδιών. Κουτσοφτίδης, ναι, Ζένκοφ, ξανά από το κεντρικό διάδρομο, Τσίφτης, Κουτσοφτίδης, καθυστέρησε, έχασε την μπάλα, Πίτοφ. Πάει να τρέξει στον εφηδιασμό, έξυπνο φάουλ από το Τσίφτη να σταματήσει την όποια διάθεση είχε για εφηδιασμό. 2 και 12 για το τέλος του αγώνα. Ο νικητής είναι ήδη γνωστός. Όλα αυτά θέλουμε να δούμε και το τελικό σκορ.
Τίτοφ παίρνει την baseline, βήματα, δεν μετράει το καλάθι, έχει πατήσει πριν εκτελέσει. Ήταν ξεκάθαρη η παράβαση εδώ. Λιάδης Ζένκοφ, Τσίφτης για 3, άστοχος. Η εκδικήσιμο το rebound όμως παίρνουν οι hit. Ο Λάνκιν δίνει έξω. Το φάουλ το κερδίζει ο Αλεξέη, ο οποίος έχει την ευκαιρία να γράψει και ο Τίτοφ, όχι ο Αλεξέη. Ο Αλεξέη τώρα μπαίνει στο μάτς. Ο Τίτοφ είναι που κέρδισε το φάουλ. Ο Τίτοφ ο οποίος είναι στους 14 και έχει την ευκαιρία να πάει στους 15 και μετά στους 16. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι για 2 εβδομάδες θα υπάρξει διακοπή του πρωταθλήματος. Εδώ παίρνει ένα επιθετικό rebound του Τσούκιν και σκοράρει. Θα υπάρξουν διακοπές λόγω των διακοπών που υπάρχουν. Και θα έχουμε επανέναρξη στις διοργανώσεις μας με τον θεσμό του κυπέλλου για τους άντρες την πρώτη εβδομάδα του Ιανουαρίου, από τις 7 Ιανουαρίου και μετά δηλαδή, θα έχουμε τα παιχνίδια του κυπέλλου με όμορφες αναμετρήσεις. Μια κακή επίθεση εδώ από τον Αρθούρο, αλλά πολύ μικρή σημασία έχει. 52-63 το σκορ, στους 11 διαφορά. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό του αγώνα. 59 δευτερόλεπτα. 59 δευτερόλεπτα για τη λήξη του παιχνιδιού. Κάποιες αλλαγές τώρα εδώ από τον Αρθούρο. Ελευθερίου και Νέμπε έχουν μπει στον αγώνα. Άλλο ένα άστοχο τρίποντο. Κερδισμένο όμως το φάουλ από τον κέρδισε το φάουλ. Ο Μοτζάεφ το κέρδισε και έχει στηθεί στη γραμμή. Στη διεκδίκηση του rebound οι διαιτητές έδειξαν ότι κάποιος τον έσπρωξε. Μέσα η πρώτη βολή από τον Μοτζάεφ. Δικαίωμα για άλλη μία. Όπως λέγαμε, διακοπή για 2 εβδομάδες. Γεμίζουν μπαταρίες οι αθλητές. Και ξανά επανέναρξη με το θεσμό του κυπέλλου για τους άντρες. Και το πρωτάθλημα για το γυναικείο πρωτάθλημα της Λευκωσίας. Ζένκοφ φεύγει εύκολα από την παγίδα. Κυκλοφορεί, τριπλάρει, πίεση, Ελευθερίου, Στυλιανούδης, στημένος. Προσποιήθηκε ο Τσατσάριαμος, δεν το έκανε. 32 δευτερόλεπτα για το τέλος, 6 για την επίθεση του Αρθούρου. Ενέμπε. Στυλιανούδης παίρνει το σουτ, πολύ κακό, άστοχο. 25 δευτερόλεπτα για το τέλος. Δεν θα παρατάνε οι ομάδες, οι διαφορές ίσως παίξουν κάποιο ρόλο, καθώς υπάρχουν 2 γύροι στο πρωτάθλημα Λεμεσού. Κάθε ομάδα θα αναμετρηθεί με την αντίπαλο της 2 φορές, οπότε θα υπάρξει ακόμα ένα παιχνίδι στην έδρα της ομάδας του Αρθούρου. 16 δευτερόλεπτα. Ανέβαζε την πίεση της η Heat. Κλέβει η μπάλα. Παρολίγο να γίνει το λάθος. Δεν έγινε τελικά.
κατοχή ξανά με τον Αρθούρο. Ηλιάδης, κρατάει, Νέμπε, έχασε την μπάλα και η κατοχή είναι για τους Heat με 7 δευτερόλεπτα στο χρονόμετρο. 53-63. Η διαφορά είναι στους 10, για να δούμε αν ποιο θα είναι το τελικό σκορ. Βήματα εδώ, οι αστικές επιθέσεις, ο Ιβόνιν κάνει βήματα. 3 δευτερόλεπτα για το τέλος και δεν σταματάει καμία από τις δύο ομάδες να παίζει. Ηλιάδης έριξε το τρίποντο. Μάλλον θα το μετανιώσει όταν δει ότι χαλάει τη στατιστική του με αυτό το αχρίαστο σουτ. Παρ' όλα αυτά, μεγάλη νικήτρια ομάδα του Αρθούρου, 53-63 το τελικό σκορ. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Το πρωτάθλημα θα συνεχιστεί με 2 αγώνες αύριο, Τρίτη και Παρασκευή. Μείνετε συντονισμένοι, θα έχουμε ξανά μεταδόσεις με τη νέα χρονιά. Καλό βράδυ σε όλους.